Γεια σας φίλοι και φίλες, επιστρέψαμε για ένα ακόμα βίντεο We Are Football και αυτή τη φορά έχουμε νέα ομάδα. Επίστρεψα πιο νωρίς από ό,τι περίμενα στο προηγούμενο βίντεο και ο λόγος είναι γιατί έχουμε νέα ομάδα. Ενώ είχα τελειώσει το μεταγραφικό παζάρι με την Plymouth και περίμενα να έρθουν τα υπόλοιπα μας, μου ήρθε η πρόταση να αναλάβω την Elfsberg στη Γάμα Γερμανίας που διεκδικεί και άνοδο. Δύσκολα, αλλά είναι στις θέσεις. Κάτσε να σας δείξω λίγο. Κόλλησα. Εδώ, όχι. Στατίστικα, εδώ. Όχι, αυτό είναι το quick search. Κόλλησα για κάποιο λόγο. Statistics, εδώ. Καλά. Αφού το έπαιρνε πριν λίγο τώρα, δεν ξέρω γιατί κόλλησα. Ναι. Τρίτη ομάδα, στο μείον 9 από τη Στουτγκάρδη. Να σας δείξω την Plymouth, την αφήσα νομίζω τελευταία. Που είναι ελληνικά. Την άφησα τελευταία. Με τα αποτελέσματα θέλετε να τα δείτε. Είχα κάνει μερικές κινήσεις. Πάντως προς το τέλος για να βελτιώσω την ομάδα. Μισό λεπτό αν μπορώ να τις βρω εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή όχι, τέλος πάντων δεν πειράζει. Πάμε να δούμε λίγο την ομάδα μας εδώ. Η ομάδα παίζει ένα 3-2-3-1 πριν. Τι σύστημα είναι αυτό περίεργο. Βλέπετε ψηλότερο επίπεδο πάντως, 8,2 τερματοφύλακας. 5,9 φορ. Είναι χειρότερη θέση φαντάσου που θα ήταν βασικός έμαθα. Έχουμε και 5,8 εδώ. Τερέσα Λάουερ. Ωραία φαίνεται αυτή, καλή. Για να δούμε την Ουλρίχ. Γενικά φαίνεται καλύτερη ομάδα. Κυρίως Γερμανίδες. Για να δούμε, K19 έχει κάποια ταλέντα που μπορεί να θελήσω να πάρω στην πρώτη ομάδα. Όπου κατά λάθος έβαλα να δω την προπόνηση, δεν πειράζει. Ας τη δω, δεν θα πάθω και τίποτα. Και η K17 έχει εδώ μια 3,8 αυτή έχει μέλλον. Μ' αρέσει που έχει τις 17 και 13 χρόνια εδώ. Λίγο μεικτά ηλικία φάση. Πάμε λίγο πάλι στα στατιστικά να δούμε την πορεία της ομάδας. Στο κύπελλο έχασε πρώτο αγώνα. Εδώ είχε κάτι ήττες, δεν ξέρω γιατί έψαχνε σε προπονητή. Δεν ξέρω αν έφυγε απλώς ο προπονητής της ομάδας πριν. Σπόνσορες μας είναι όλα εντάξει γιατί είναι μεσούς χρονιάς. Βλέπετε εδώ έχουμε γήπεδο 10.000 θέσεων. Το 10.000 είναι πόλη το μεταξύ. Ωραία, αυτά. Θα επιστρέψουμε σε λίγο για το πρώτο μας μάτς σαν προπονητής της Elfsberg με την, πώς προφέρεται αυτή, Niederkirchen, όπως προφέρεται. Επιστρέφουμε σε λίγο για αυτό το μάτς. Επιστρέψαμε για τον αγώνα κόντρα στην Niederkirchen, όπως προφέρεται ο αντίπαλος.
στο σύστημα θα εμπιστευτούμε πώς λέγεται, το επιτελείο που έχει βάλει αυτό τώρα. Βγάζουμε το βασικό αριστερό back γιατί δεν είναι σε fit να παίξει, σε fit κατάσταση. Ανέβασα μερικές ομάδες όπως αυτό, μερικές παίκτες όπως είδατε πριν, την K17. Νομίζω είμαστε εντάξει τώρα. Σκέτο offensive, όχι all out attack. Για να δούμε. Ντεμπούτο με την Elversberg. Και από νωρίς βάζουμε το πρώτο μας γκολ με την Hirtfeld. Ευτυχώς, παραλίγο να έρθει η απάντηση, δεν ήρθε από τη Stender. Πάλι στην επίθεση η Elversberg. Μουρ και 2-0. Έξω είναι. Αστόχο ήταν αυτό. Παίζουμε καλύτερα. Τώρα η Oswald, η τερματοφυλακάς τους, κράτησε το σκορ. Βλέπετε ότι είμαστε η καλύτερη ομάδα από το team level. Ή ημίχρονο. Αξίζει να κάνουμε τίποτα ή να κρατήσουμε για αργότερα τις αλλαγές? Τους κρατάμε για αργότερα. Μουρ. Έχει χώρο. Παραλίγο να βάλει γκολάρα η Μουρ. Δεν περίμενα ότι θα το σουτάρει, το σούταρε η Άιλιν Μουρ. Και ωραίο γκολ της Hirtfeld, 2-0. Και πολύ σημαντικό προβάδισμα για να πάρουμε νίκη στο ντεμπούτο μας σαν προπονητές στη Γερμανία της Elversberg. Που αυτό το βίντεο το τραβάω μία μέρα μετά που η Elversberg έχασε την άνοδο στην Bundesliga στο 95 που το έφαγε από τη Heidenheim. Κρίμα. Θα είχε τρίτη σερί άνοδο η Elversberg. Θα ήταν ωραίο. Κι άλλο δοκάρι, δεύτερο δοκάρι από την Hirtfeld αυτή τη φορά. Παραμένει το 2-0. Κόρνερ για τους φιλοξενούμενους αυτή τη φορά. Βγάλαμε την άμυνα. Hirtfeld συγκεκριμένα. Νέο κόρνερ τώρα για την Niederkitchen. Στην αγκαλιά της Lauer η μπάλα. Κάντε να κάνουμε καμιά αλλαγή να ξεκουράσουμε παίχτες. Ωραία. Άισνερ μέσα. Ούλμαν. Βάλε και τη Χόφλερ. Και είμαστε εντάξει. Είστε εντάξει. Νέο κόρνερ. Και νέο δοκάρι. 3 δοκάρια. Μπορούσε να έχει ανοίξει πάρα πολύ το σκορ σε αυτό το παιχνίδι. Το δείχνει και το XG.
Ξανά συνεπίθεση με την Ούλμαν από δεξιά να βγάζει τη σέντρα. Παραλίγο να βάλει τρομερό ψαλιδάκι. Μπράουτιγκαμ. Μεγάλη νίκη στο ντεμπούτο μας. Και μειώσαμε τη διαφορά από την κορυφή στους 6 πόντους, καθώς ιτήθηκε η Στουτγκάρδη και φτάσαμε τη Μάινς στη δεύτερη θέση. Η Χίρτσφιλντ ήταν η παίχτρα της ημέρας και μπήκε στην καλύτερη δεκάδα, και η Βόλκιμάουθ μπήκε στην καλύτερη δεκάδα από εμάς. Μεγάλη νίκη. Τώρα παίζουμε με τη Σάρμπουκεν, δεν είναι τη θέση, επόμενο μάτς. Θα το αφήσω το βίντεο εδώ. Πάω λίγο στο πρόγραμμα. Αν πάω στα statistics, δείχνει μόνο αυτά που έχουμε παίξει. Αν το βλέπα σε μεγαλύτερο, ναι. Άρα από εδώ μόνο. Ναι, ωραία. Γι' αυτό βάλε τη βαθμολογία εδώ να βλέπουμε λίγο. Στο επόμενο βίντεο θα έρθουμε αμέσως μετά για το μάτς με τη Στουτγκάρδη που είναι πρώτη και την Βίρτσμπουργκ, και ανάλογα πώς έχουν πάει τα πράγματα μπορεί να δείξουμε και την Φίρτ στο επόμενο βίντεο, αλλά σίγουρα θα επιστρέψουμε για το μάτς με τη Στουτγκάρδη. Τώρα τη Σάρμπρουκεν δεν χρειάζεται να τη δείξουμε. Λίγο πιο σύντομα από συνήθως σε αυτό το βίντεο, για να δείξουμε πιο πολύ ότι αλλάξαμε ομάδα, ότι δεν είμαστε πλέον κάτοικοι Πλίμουθ Αγγλίας, είμαστε Έλβερσμπεργκ Γερμανίας, σε ακόμα πιο μικρή πόλη πήγαμε, σε καλύτερη ομάδα όμως παικτικά. Αυτά από το σημερινό βίντεο, ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, γεια σας και καλή συνέχεια.